παιδιά, όπως είμαστε. Φωνάζει ρε φίλε, μου φωνάζεις να πούμε. Πού πήγες? Που δεν πήγα θα ρωτάς. Ωραία, γίνεται να κάνουμε γύρισμα με σβηστά φώτα γιατί δεν μπορώ. Πω, το κεφάλι μου. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Το σημερινό θέμα των Foodiversity φαγηταπωριών είναι το hangover. Είναι οι θεραπείες για το hangover. Και δεν εννοούμε τη θεραπεία άμα δεις το hangover το 3 που είναι χάλια. Εννοούμε άμα τα έχεις πιει. Πώς είναι η ελληνική λέξη για το hangover? Τι πιάμε χτες ρε boy, δεν είναι ότι έχει κάτι. Hangovers και... Όπου δεν ξαναπιώ ποτέ ρε. Δεν ξαναπιώ ποτέ, ήταν χτες τη τελευταία φορά. Έλα ρε. Πού θα βγούμε σήμερα? Τετάρτη είναι ρε. Εντάξει θα έρθω. Ναι. Μπουκάλι όμως, όχι με τις φλωριές. Απλά είμαστε σε μια χώρα που έχει παράδοση το να πίνει αλκοόλ 3.000 χρόνια. Στην Κρουνοσό πίνανε όταν σε άλλα μέρη είχε μαμούθ τύπου. Πίνουν στην Ελλάδα και λέξη για το hangover δεν έχουν. Πόσο μάγκες ρε φίλε. Έχεις βγει το προηγούμενο βράδυ, έχεις πιει ένα ποτηράκι παραπάνω και την επόμενη μέρα είσαι λίγο χάλια. Σε πονάει το κεφάλι, σε πονάει το στομάχι. Γιατί συμβαίνει όλο αυτό? Θα ρωτήσετε. Σας αφήνω χρόνο να ρωτήσετε. Ο κύριος λόγος που παθαίνουμε hangover είναι ένας. Αφυδατώνεται το σώμα μας και ο εγκέφαλός μας. Ο άνθρωπος έχει μια πολύ συγκεκριμένη ικανότητα διάσπασης αλκοόλ. Αυτό είναι μία μονάδα αλκοόλ την ώρα. Το αλκοόλ λοιπόν περνάει από το σηκώτη. Το σηκώτη απελευθερώνει κυτονίνες. Άκου τώρα. Οι οποίες είναι αυτές που σε κάνουν να αισθάνεσαι πόνο και πυρετό όταν παθαίνεις γρίπη. Γι' αυτό μοιάζουν τόσο πολύ τα συμπτώματα. Οπότε έχεις από τη μία την αφυδάτωση του εγκεφάλου, έχεις από την άλλη τις κυτονίνες στο σηκώτη που σε κάνουν να αισθάνεσαι κανονικά άρρωστος και από την άλλη έχεις το στομάχι που το αλκοόλ το καταστρέφει, δεν το συμπαθεί καθόλου. Παλεύει εκεί ας πούμε να το διασπάσει, παράγει ένζημα, κάνει ράνι. Μ' αρέσει η επιστημονικότητά μου, κάνει ράνι. Δεν είναι σκέτο κάνει, είναι ράνι. Είναι κάνει ράνι. Και έτσι δημιουργούνται μετά οι επιπτώσεις και την επόμενη μέρα το hangover. Τώρα λοιπόν που μάθαμε γιατί το κάνουμε, το οποίο δεν ενδιέφερε κανέναν, το πάθαινα γιατί έπαινα. Έπαινα, το πάθαινα. Το ξέρεις, κουκλίτσα μου, για τις κυτονίνες. Κλείς τα φώτα γιατί θα έρθει ο Christian Bale πάνω σου. Ο εγκέφαλος μας είναι περίπου 70% νερό και η αφυδάτηση μπορεί να οδηγήσει σε συρρίκνωση του εγκεφάλου. Γι' αυτό είσαι και ψηλό ηλίθιος άμα πίνεις. Απίστευτο ότι πληρώνεις, χαλάς όσα λεφτά για να γίνεις πιο χαζός. Πω χτες για να γίνω πιο χαζός 100 ευρώ χάλασα. Σε δώσω μια με ένα φτιάρι. Και έτσι, αφού μάθαμε τι κάνει το αλκοόλ στο σώμα, πρέπει να πάμε και να δούμε πώς θα το θεραπεύσουμε. Πρέπει να σταματήσω εντωμεταξύ. Ξέρεις, τα σφινάκια το τελευταίο με πεθάνε, ρε. Το θέμα είναι το εξής. Η πιο εύκολη θεραπεία όσον αφορά το αλκοόλ είναι η πρόληψη. Το πιο basic πράγμα που μπορείς να κάνεις για να μην έχεις hangover είναι τη στιγμή που πίνεις να πίνεις πάρα πολύ νερό. Συνέχεια να έχεις δίπλα σε ένα ποτήρι νερό και να το πεις. Εκεί σαν το λούμπα κοιλιάς, έτσι. Και έτσι δεν είναι ότι θα μεθύσεις λιγότερο, μάλλον θα προλάβεις τα συμπτώματα του hangover από το να είναι τόσο σοβαρά. Θα σας πω ότι το Πανεπιστήμιο Brown, που είναι ένα από τα καλύτερα αμερικάνικα πανεπιστήμια, έχει το Alcohol Hangover Research Group. Έχει πει ότι υπάρχουν 7 λύσεις επιστημονικά αποδεδειγμένες για το αλκοόλ. Αυτό που δουλεύει τρομερά και είναι επιστημονικά αποδεδειγμένο και πρέπει να το κάνετε είναι να είσαι φαγωμένος. Τεράστια διαφορά στο πώς διαχειρίζεται το σώμα στο αλκοόλ αν είσαι φαγωμένος. Γιατί εδώ βγαίνεις πολλές φορές και λες θα φάμε μετά. Όχι! Ενώ είστε πριν στο σπίτι, παραγγέλνετε η food, τρώτε και μετά βγαίνετε. Τόσο απλό. Αυτό θα βοηθήσει έως και 30 με 40% σε λιγότερα συμπτώματα από το hangover. Απίστευτο. Στις 7 θεραπείες του Πανεπιστημίου Brown, η πρώτη λέει, που δεν έχουν καταλάβει γιατί δουλεύει, αλλά δουλεύει απίστευτα, είναι πριν βγεις να φας ή να τα στύψεις, ξέρω εγώ, να κάνεις χυμό, σε ασιατικά αχλάδια, που στα ελληνικά τα λέμε αχλαδόμηλα. Για κάποιο λόγο είναι θαυματουργός στο αλκοόλ. Αν μας βλέπεις και είσαι μανάβης, γράψε από κάτω. Έχω αχλαδόμηλα, παιδιά. Βρίσκομαι στο Παγκράτη. Το νερό, λοιπόν, την επόμενη μέρα του hangover είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά δεν είναι όλα τα νερά ίδια. Γιατί την επόμενη μέρα το νερό έχει ανάγκη από μέταλλα και ηλεκτρολίτες για να επιταχύνει τη διαδικασία της αποτοξίνωσης. Θα βοηθήσει πάρα πολύ να πιεις ένα ισοτονικό ποτό. Το θέμα είναι ότι το πιο ισοτονικό ρόφημα που μπορείς να πιεις είναι το νερό καρύδας.
Αχλαδόμηλα από την Κίνα, νερό καρύδας. Εδώ δεν έχει κάτι ρε, να θεραπευτούμε. Ένα άλλο τρομερά συχαμένο πράγμα που εγώ προτιμώ να έχω full πονοκέφαλο, αλλά για κάποιο περίεργο λόγο βοηθάει πάρα πολύ γιατί έχει καταπραγνητικά βακτήρια, είναι η άλμη από το τρουσί. Κάτσε, αυτό εδώ έτσι. Νιαμ. Όπα, έσταξε. Όχι! Hangover για 4 χρόνια ρε, όπως μυρίζει έτσι. Αυτό να θεραπευόμουν από το θάνατο. Να κέρδισα την αιώνια ζωή δεν το έπινα. 1000 φορές hangover. 1000 φορές να ξυπνήσεις με hangover σε χώρο που κάνουν εξάσκηση στα drums. 5χρονα παιδάκια για πρώτη φορά. Τα συμπτώματα μπορείς να τα καταπολεμήσεις με φάρμακα. Ας πούμε, το να πάρεις για το στομάχι σου ένα αντιόξινο χαπάκι είναι μια χαρά. Μην το παρακάνεις αν πίνεις κάθε μέρα. Μιλάμε τώρα για δύσκολες περιπτώσεις, δεν τα φάρμακα καραμελίτσες. Ό,τι παίρνει η κοπέλα σας για τις δύσκολες μέρες του μήνα, κάνει! Λοιπόν, έτσι θυμηθείτε εδώ. Συνεχίζουμε εδώ με τη μεγάλη έρευνα του Brown που λέει ότι λειτουργούν πολύ τα αυγά. Ναι, τα αυγά, εγώ πάντα, το λέω χρόνια τώρα, το πρωί τρώω ομελέτα. Μετά δουλεύει το μέλι και οι μπανάνες. Κλασικά το μέλι και οι μπανάνες δουλεύουν στα πάντα. Έσπασε το πόδι. Μέλι και μπανάνα έβαλες πάνω. Wow, τώρα μπορώ να τρέχω. Να σου φέρω λίγο νεράκι, ρε. Έχω ακούσει βοηθάει. Άμα έχει νόπνευμα και το λένε βότκα. Θα πούμε τώρα για μερικούς μύθους που έχουν να κάνουν με το hangover. Ο μεγαλύτερος μύθος από όλους είναι αυτό που λένε οι Άγγλοι βασικά hair of the dog. Δεν ξέρω καθόλου γιατί το λένε έτσι. Το οποίο είναι ξύπνα και πιες αλκοόλ. Εγώ έκανα ερώτηση στο Instagram. Πήρα περίπου 1600 απαντήσεις, οι 800 ήταν πιες το πρωί. Εκείνη τη στιγμή που το κάνεις, όντως δουλεύει. Γιατί αυτές οι κετανίνες που λέγαμε και έχει παράγει το σηκώτη και σου προκαλούν το συναίσθημα του πόνου και είναι σαν να είσαι άρρωστος, όταν ξαναρίξεις αλκοόλ έχουν νόημα. Σταματά να σου δημιουργούν πόνο. Μόλις σταματήσεις να πίνεις το αλκοόλ εκείνο που ήπιες, αυτές παραμένουν οι ίδιες και απλά μεταθέτεις το hangover. Εκτός αν υπάρχει κάποιος που για να μην μπει σε αυτή τη μετάθεση πίνει 12 χρόνια τώρα. Ένα δευτερόλεπτο να σταματήσω. Ένα και κετανίνες θα με φάνε. Δεν θα γίνεις καλά, αλλά ότι εκείνη τη στιγμή μπορούν να σου δώσουν ένα στιγμιαίο relief, θα στο δώσουν. Λοιπόν, άλλος μύθος. Πάρε παυσίπονα πριν κοιμηθείς. Παυσίπονα είπαμε πια, θα πάρεις το επόμενο πρωί αν πάρεις. Καλύτερα να μην πάρεις. Λοιπόν, και ένας πάρα πολύ μεγάλος μύθος που το στείλαν πάρα πολύ είναι ο καφές. Ο καφές δεν βοηθάει καθόλου, είναι διουρητικός και αυτό σαν το αλκοόλ. Ίσα κάνει τα πράγματα χειρότερα. Τίποτα δεν βοηθάει πραγματικά εκτός από το χρόνο. Δηλαδή δεν υπάρχει το έφαγα 2 αυγά. Είμαι τέλεια. Εδώ λέμε τώρα τι να σε κάνει να νιώσεις λίγο καλύτερα. Όσο βοηθάει η σούπα στη γρίπη. Άμα δεν περάσουν 72 ώρες, ας πούμε, γρίπη δεν θα περάσει. Δεν σου κάνει μάνα στην ειδική κοτόσουπα που θα τη φας και θα κάνεις έτσι. Και τώρα είμαι καλά. Δεν υπάρχει. Ένας άλλος μύθος είναι να αυξάνεις τους βαθμούς αλκοόλ, δηλαδή να ξεκινάς από μπύρα και να πηγαίνεις σε πιο βαριά. Ένας άλλος είναι να τους μειώνεις κατά τη διάρκεια της βραδιάς. Πρακτικά δεν δουλεύει τίποτα. Ένα πολύ κουλό είναι ότι άμα θέλεις, πρόσεξε τώρα, άμα θες να σε επηρεάζει λιγότερο το αλκοόλ και έτσι να έχεις λιγότερο hangover, πήγαινε γυμναστήριο. Το να έχεις περισσότερους μυς αυξάνει το μεταβολισμό σου. Γιατί έρθει γυμναστήριο, για την καλή φυσική κατάσταση. Όχι ρε, για να πίνω παραπάνω ρε. Καταλήγουμε στο ότι δεν υπάρχει πρακτικά καμία θεραπεία από το αλκοόλ. Μπορείς να φας πριν βγεις, να πίνεις νερό όσο είναι έξω, να πάρεις κάποια συγκεκριμένα φάρμακα το πρωί, να φας αυγά, να κάνεις τις χαροποιεί εσένα, να κάνεις ένα ντουζ. Λύση δεν υπάρχει. Δεν χρειάζεται φυσικά να πούμε το μη πίνετε και οδηγείτε. Αυτά ελπίζουμε ότι τα ξέρετε. Τι έχουμε εμάς φαγητό απορίες. Ξεκινήσαμε αυτό το βίντεο και δεν ξέραμε τι προκαλεί το hangover. Μάθαμε ότι πρακτικά δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Wow! Μπράβο, Βαγιά. Μπράβο. Η καλύτερη 100% λύση για το hangover είναι να μην πιεις. Άμα δεν πιεις, δεν έχεις hangover. Μπορείς να πεις και με μέτρο, η αλήθεια είναι ότι όσο μεγαλώνεις, πίνεις μια χαρά, μαθαίνεις να το συγκρατήσεις, δεν πίνεις φινάκια. Ο μπαμπάς, ας πούμε, βγαίνει έξω και δεν λέει, δεν έχει με τη μάση κομμάτια και λέει, πω, το ταράξαμε στο σφινάκι, γυναίκα. Έτσι θα πίναμε. Πιείτε υπεύθυνα. Αυτές ήταν λοιπόν οι φαγητοαπορίες. Εσείς πλέον με όλες αυτές τις γνώσεις, πείτε μας τι έχετε κάνει και δουλεύει. Αν έχετε κάνει κάτι από αυτά που είπαμε και δεν δουλεύει και σε εσάς λειτουργεί. Τι είναι μύθος, τι κάνουν στο χωριό σας, τι κάνουν στη χώρα από την οποία είστε. Μην ξεχνάτε, μέχρι τέλος Νοεμβρίου κάθε φορά που παραγγέλνετε να βάζετε το κωδικό Foodiversity
για να κερδίσετε απίστευτα δώρα. Εδώ δίνουμε και δώρα, δεν είναι μόνο γνώση. Και το δώρο της γνώσης και τα δώρα, τι είναι αυτό ρε εσύ. Ενίκια για ένα χρόνο, το φοιτητικό σου σπίτι, κινητά, απίστευτα πράγματα. Μέχρι το επόμενο βίντεο του eFood. Γεια χαρά. Θα σας πω και τι κάνουν στις διάφορες χώρες και είναι οι πιο διαδεδομένες λύσεις. Και στην Ισλανδία τρώνε αρνίσιο κεφάλι. Οπότε άμα είσαι αρνής στη Φιλανδία και έχει καμιά γιορτή, τρέχα. Fuck, έχει γενέθλια, τρέξτε!